Και όπως βλέπετε από το τίτλο, σήμερα θα σας δείξω πώς να αποκτήσετε παραπάνω FPS στο Fortnite και λίγο λιγότερο delay. Είναι πολλά tips, θα ξεκινήσω με τα εύκολα και αφήνω τα δύσκολα στο τέλος. Πριν το ξεκινήσουμε, κάντε λίγο και ένα subscribe να πάμε στόχος στους 200. Αυτά από μένα. Και φυσικά τα πρώτα tips θα ξεκινήσουμε από το Fortnite. Και λοιπόν πάμε settings. Πρώτα απ' όλα θα κλείσετε το VSync. Δίνει υπερβολικά πάρα πολύ delay. Δεν θα στο πρώτο να το ανοίξετε ποτέ. Θα φαίνεται smooth το game, αλλά το delay θα ανεβεί πάρα πολύ. Βάλτε FPS, μην τα βάλετε εκεί unlimited. Βάλτε δηλαδή, αν κάποιος έχει 144 Hz, θα τα βάλει 165. Δηλαδή πάντα 10 FPS παραπάνω από το monitor σας. Και φυσικά το γνωστό performance mode να το έχετε βάλει. Φυσικά θα το έχετε βάλει. Πάμε κάτω. 3D resolution βάλτε θα σας πρότεινα κάπου στα 80% για λιγότερο delay. Και φυσικά πάλι όλα off. Ρυθμίστε εδώ όλα off. Και στο FPS όποιος θέλει ανοίγει το κλείνει. Πάμε εδώ δεξιά σε άλλες ρυθμίσεις. Πάμε κάτω, τέρμα κάτω. Και κλείνουμε όλα τα replays. Εγώ τα έχω κλειστά ήδη. Και το δεύτερο tip λοιπόν είναι πάλι πολύ γνωστό. Θα γράψετε edit power plan. Πάτε το πρώτο φυσικά. Θα πάτε power options και θα βάλετε high performance. Επόμενο tip, εκαθάριση χώρου. Και λοιπόν θα πάτε εδώ, θα πάτε settings, θα πάτε που λέει storage, temporary files. Περιμένετε να σκανάρει για να βρει άχρηστα αρχεία. Διαλέγω και το Gado. Διαλέγετε όλα εκτός από τα downloads, είναι δηλαδή αυτά που έχετε κατεβάσει, εδώ. Και τα σβήνετε και από εδώ φυσικά. Continue. Επόμενο tip, θα ψάξετε disk cleanup, το πατάτε. Θα σας βάλει εδώ πέρα, τα διαλέγετε φυσικά όλα. Σβήνει βρίσκει άχρηστα αρχεία στο PC σας. Σε μένα δεν έχει επειδή τα έχω καθαρίσει πρόσφατα, σας μπορεί να λέει πάρα πολλά. Και πατάτε cleanup system files. Και αφού τελειώσει, πατάτε απλά OK. Και πατάτε delete files. Και θα σας τα κλείσει όλα μόνο του. Επόμενο tip, ίσως πάλι πολύ γνωστό. Και λοιπόν πάτε εδώ, θα γράψετε ακριβώς αυτό που έχω γράψει και εγώ και πατάτε το πρώτο. Θα σας βάλει εδώ λοιπόν, θα δείτε advanced, settings, θα βάλετε for best performance και μετά θα ανοίξετε ό,τι έχω ανοίξει εγώ ακριβώς εδώ πέρα. Και πατάτε OK. Και ξανά OK. Και όσοι χρησιμοποιούν Discord, ενώ παίζουν, αυτή τη ρύθμιση πρέπει να την κλείσετε οπωσδήποτε. Θα πάτε settings, θα πάτε λίγο κάτω, θα λέει advanced, θα κλείσετε το hardware acceleration. Αυτό δηλαδή χρησιμοποιεί τη GPU σας για να κάνει το Discord smoother. Εγώ θα το έκλεινα, θα σας το πρότεινα. Και μετά θα σας κάνει αυτόματα ένα restart και θα ανοίξει πάλι το Discord όπως ήταν. Θα πάτε settings, Windows και update. Να τσεκάρετε πάντα για Windows update, πρέπει να τα κάνετε οπωσδήποτε. Και τέλος πάντων θα σας βγάλει εδώ, θα σας λέει, ας πούμε εμένα, έχω ένα update ας πούμε. Κατεβαίνει, installing και μετά πατάτε restart, θα σας βγάλει εδώ restart. Θα είστε πάλι στα settings, πάτε στα gaming, Xbox Game Bar. Κλείνετε το πρώτο φυσικά, είναι άχρηστο, πεντελώς άχρηστο. Θα πάτε στα graphics. Μπείτε graphics τέλος πάντων, θα πατήσετε browse εδώ πέρα, θα μπείτε this PC, θα μπείτε Windows, στον SSD σας δηλαδή, μπαίνετε, program files, Epic Games, διαλέγετε το game ξέρω εγώ τέλος πάντων, Fortnite game, binaries, το Win64 και θα διαλέξετε το πρώτο, πατάτε add, εγώ το έχω ήδη και αφού το πατήσετε add θα πάτε εδώ, options και θα βάλετε high performance κάρτα γραφικών σας. Θα πάτε change default graphics και το πρώτο θα το κλείσετε. Θα σας πω και γιατί. Θα χαλάσει το latency, δηλαδή το delay, αλλά θα δώσει παραπάνω FPS. Αν είστε από αυτούς που πιάνετε 80 FPS με 90, θα σας πρότεινα να το ανοίξετε. Άμα είστε εσείς που πιάνετε έστω το λιγότερο 180, θα σας έλεγα να το έχετε κλειστό. Θα γράψετε game mode settings και θα ανοίξετε φυσικά αυτό που βλέπετε. Θα πάτε πάλι settings, θα πάτε apps. Πατήστε το πρώτο, installed apps και θα ψάξετε ό,τι πιο άχρηστη εφαρμογή έχετε που δεν τη χρησιμοποιείτε ποτέ. Πατάτε εδώ, ας πούμε θέλω να σβήσω αυτό, install και το πατάς. Όπως είμαστε πάλι στα apps, video playback, θα μπείτε στο HDR και φυσικά θα το κλείσετε. Είστε πάλι settings, θα μπείτε στο system, display, θα πάτε λίγο πιο κάτω, advanced display. Και φυσικά θα βάλετε τα μεγαλύτερα hertz που μπορεί να φτάσει η οθόνη σας για πιο smooth gameplay. Επόμενο tip είναι για τους Nvidia users. Πάντα θα πάτε στο βελάκι εδώ κάτω, θα πατήσετε δεξί κλικ, Nvidia Control Panel θα μπείτε. Θα πάτε στο πρώτο φυσικά, θα βάλετε use με prefer και θα βάλετε performance. Θα πάτε στο manage 3D settings
Θα αντιγράψετε ό,τι έχω αντιγράψει ακριβώς εγώ. Και το επόμενο tip είναι για τους AMD users. Θα πάτε εδώ, θα γράψετε AMD software αφού το έχετε κατεβάσει ή αν το έχετε ήδη, το πατάτε. Θα πάτε settings, πάτε graphics και αντιγράψτε ό,τι έχω αντιγράψει και εγώ εδώ πέρα. Πρέπει να έχετε κατεβάσει το software της κάρτα γραφικών σας. Ας πούμε όσοι έχουν Nvidia θα κατεβάσετε το Nvidia. Όσοι έχουν AMD κατεβάζουν το AMD. Θα τα βάλω και τα δύο link κάτω στο description. Και ο λόγος είναι απλός. Πρέπει να έχετε κατεβασμένα τα drivers. Βοηθάει πάρα πολύ στα FPS και αυτά. Και στο επόμενο tip πάλι θα μπούμε στα File Explorer. Πατάτε This PC. Θα μπείτε στον SSD σας. Δεξί κλικ. Properties. Θα πάτε στα Tools. Θα κάνετε εδώ πέρα Optimize. Θα διαλέξετε τον δίσκο σας, τέλος πάντων. Θα σας λέει εδώ τη τελευταία φορά και όλες πότε το κάνετε Optimize. Εγώ το έκανα χθες βέβαια. Το διαλέγετε, πάτα το Optimize, περιμένετε λίγο. Close και ξανά close και close. Θα πάτε Settings, θα πάτε πάλι System, κατεβείτε λίγο κάτω και θα πατήσετε αυτό εδώ που βλέπετε Snap Windows και το κλείνετε. Αυτό είναι απλά, εμφανίστε αυτό εδώ πάνω, αυτά εδώ ας πούμε. Δεν τα χρειάζεται σίγουρα, οπότε το κλείνετε και μετά δεν θα το έχετε. Θα μπείτε πάλι Settings, Privacy and Security. Θα πάτε κάτω, θα μπείτε App Permissions, Locations και θα τα κλείσετε όλα. Μετά θα πάτε πίσω, κάμερα και επίσης θα κλείσετε πάλι όλα. Μικρόφωνο, επίσης θα κλείνετε όλα και αφήνετε μόνο για τα gaming. Στο επόμενο tip θα μπείτε στο Google και θα γράψετε Wisel RAM. Πατάτε Enter και θα διαλέξετε το πρώτο. Θα βάλω link στο bio, πατάτε κλικ και το κατεβάζετε. Και αφού το κάνετε και install, θα ψάξετε για Wisel Memory Optimizer. Το πατάτε και πατάτε Yes. Αυτό απελευθερώνει τη RAM σας για αυτούς που έχουν 8 RAM, αλλά θα το προτιμούσα να το κατεβάσουν και αυτοί που έχουν 16, δηλαδή από 29% θα πάει 24%. Και μετά θα πάτε στις ρυθμίσεις του, θα ανοίξετε το Auto Optimization και θα βάλετε 3 λεπτά. Κάθε 3 λεπτά θα κάνει αυτομάτως για free up memory. Και το επόμενο tip είναι πολύ απλό. Θα πάτε κάτω στο βελάκι εδώ πέρα και εδώ θα σας δείξει κάποιες εφαρμογές, παιχνίδια, δεν ξέρω τι. Κλείστε ό,τι δεν χρειάζεστε, γιατί σας τρώει τζάμπα χώρο και RAM. Το επόμενο tip θα πατήσετε Windows και R και θα γράψετε ακριβώς ό,τι γράφω κι εγώ. Πατάτε Enter, πατάτε εδώ στο πουθενά, CTRL και Α για να τα διαλέξει όλα τα αρχεία. Δεξί κλικ, Delete, το ανοίγετε, Skip και αυτά τα αφήνετε και το κλείνετε. Και μετά θα πάτε στον κάδο, δεξί κλικ, Empty και ναι, Yes. Ξανά στο Windows R θα γράψετε θύφρα temp το ίδιο χωρίς τα άλλα. Και εσάς μπορεί να έχει πάρα πολλά, εγώ δεν έχω. Κάνετε το ίδιο delete όπως κάνατε και προηγουμένως. Και σε αυτό το tip θα κατεβάσετε το Razer Cortex. Θα βάλω link στο description να το κατεβάσετε. Αξίζει πάρα πολύ να το κατεβάσετε. Τέλος πάντων πατάτε download και θα σας κατεβαίνει εδώ πέρα. Και το πατάτε open file φυσικά. Και αφού κατεβάσετε και το Razer θα πάτε εδώ κάτω. Θα γράψετε Razer Cortex, το ανοίγετε. Εσάς θα σας ζητήσει να φτιάξετε κάποιο λογαριασμό ή να συνδεθείτε. Φτιάξτε, είναι πανεύκολο, αξίζει πάρα πολύ να φτιάξετε ένα λογαριασμό για το Razer. Και αφού μπείτε και συνδεθείτε τέλος πάντων, πάτε Game Booster. Αυτό να είναι πάντα on, το Auto Boost, δηλαδή κάθε φορά που παίζετε κάποιο game, αυτομάτως θα γίνει Boost. Μετά θα πάτε Boost Prime, πατήσετε Fortnite, μπορεί να σας έχει κάποια άλλα games εσάς εδώ, εγώ θα πατήσω Fortnite. Και αφού μπείτε, θα δείτε εδώ πέρα που θα λέει Balance, Competitive, εγώ θα σας έλεγα να το βάλετε στο Full. Και μετά θα πατήσετε Optimize, System Clean, εγώ τα έχω καθαρίσει ήδη, σας μπορεί να ζητήσει, κάντε και εσείς Clean. Και μετά κλείνετε το Razer και θα είναι εδώ πίσω ανοιχτό. Κάθε φορά που θα πατήσετε Launch στο Fortnite από το Epic Games θα σας βγάλει εδώ δεξιά πόσες εφαρμογές θα γίνουν Optimize, RAM θα απελευθερώσετε και θα σας βάλει κανονικά όπως μπαίνετε πάντα. Σε αυτό το tip θα είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, να είστε λίγο προσεκτικοί, κάντε ό,τι κάνω και πατάτε Windows R, θα γράψετε ό,τι έχω γράψει εγώ εδώ αριστερά, Enter, Yes. Θα σας βγάλει μετά εδώ πέρα, θα πάτε σε Software, πάτε λίγο πιο κάτω μέχρι να βρείτε που να λέει Microsoft, μέχρι να βρείτε που να λέει κάπου Windows NT. Πάτε κάτω και θα πατήσετε το Windows NT. Πατάτε, ξαναπατάτε, να είστε σίγουροι ότι είστε ακόμα στο version που λέει εδώ και μετά θα ψάξετε για Multimedia. Αυτό εδώ, Multimedia. Το ανοίγετε, System Profile, θα πατήσετε εδώ double click, εσάς εδώ θα σας έχει στην αρχή ένα α, θα το σβήσετε και θα βάλετε 7F. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και να είναι ανοιχτό αυτό το πρώτο φυσικά. Πατάτε OK.
Θα πάτε στο κάτω, double click, σε εσάς θα σας έχει 14, θα το βάλετε 0 και επίσης να είναι το πρώτο ανοιχτό. Και OK. Αφού κάνετε και αυτά, θα πατήσετε το βελάκι εδώ κάτω, ξανά το βελάκι και θα μπείτε Games. Θα μπείτε στο GPU Priority, double click, θα το βάλετε 8 και θα πατήσετε το πρώτο. Και μετά OK. Και θα πάτε κάτω στο Priority και θα βάλετε 6 και πάλι το πρώτο. Και μετά OK. Και το κλείνετε. Στο επόμενο tip θα σβήσουμε το Xbox Game Bar, δηλαδή αυτό το recorder που βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό τρώει τζαμπέ FPS, δεν το χρησιμοποιεί κανείς και θα σας πω πώς μπορείτε να το σβήσετε σε Windows 11. Θα πάτε εδώ να ψάξετε για PowerShell, θα πατήσετε Run as Administrator, το πατάτε, θα κάνετε paste αυτό που έχω γράψει εγώ, θα το βάλω link στο description, πατάτε Enter και μετά θα κάνετε paste πάλι αυτό εδώ, θα το αφήσω και αυτό link στο description και πατήστε μετά Enter. Το κλείνετε, αν πάτε να μπείτε στο Microsoft θα γράψετε για Xbox Game Bar, θα το πατήσετε και θα δείτε ότι έχει σβηστεί από το PC σας. Αυτά ήταν τα tips. Τέλος το βίντεο και θέλω να πείτε στα comments πόσοι από εσάς είδατε μεγάλη διαφορά. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.